Πίσω στα δικά μας, παχύσαρκα είναι 1 στα 5 παιδιά νηπιακής ηλικίας, σύμφωνα με τα στοιχεία των επιστημόνων. Όπως επισημαίνουν παιδίατροι και διαβητολόγοι, οι κακές διατροφικές συνήθειες της οικογένειας επηρεάζουν την υγεία αλλά και την μετέπειτα ζωή και των παιδιών. Μπορεί οι γονείς να προσπαθούν για το καλύτερο, οι έρευνες όμως δείχνουν πως τα Ελληνόπουλα εξακολουθούν να είναι από τα πλέον παχύσαρκα στην Ευρώπη. Τα ποσοστά νηπιακής και παιδικής παχυσαρκίας ξεπέρασαν το 20%, με αποτέλεσμα 1 στα 5 παιδιά να είναι παχύσαρκα. Είναι μάλλον ίσως και αδιαφορία των γονιών κάποιες φορές. Δίνουν το εύκολο φαγητό, την εύκολη λύση. Τα παιδιά βλέπουν παραδείγματα από τους άλλους πώς τρέφονται, τους μεγάλους. Η παχυσαρκία κυρίως οφείλεται σε λιπαρά, σε εξωγενείς παράγοντες, οπότε... Οι ειδικοί πάντως εφιστούν την προσοχή και στην αυξημένη πρόσληψη πρωτεΐνης από το γάλα. 3 στα 4 νήπια προσλαμβάνουν 4 φορές περισσότερη πρωτεΐνη από την ποσότητα που προτείνει ο Παγκόσμιος Οργανισμός Υγείας. Θα πρέπει να προσπαθούμε να επιλέγουμε γάλατα τα οποία έχουν χαμηλότερη περιεκτικότητα σε πρωτεΐνη, κάτω παραδείγματος χάρη από 2-2,5 γραμμάρια ανά 100 ml. Κυριότερες αιτίες της παιδικής παχυσαρκίας είναι η έλλειψη χρόνου και ο απαιτητικός τρόπος ζωής των γονέων, η κληρονομικότητα αλλά και το κατοχικό σύνδρομο που συναντάται ακόμα στις οικογένειες. Όταν ένας γονιός δει το παιδί του να μην τρώει, τον πιάνει κάτι. Επιμένει, σόν και καλά το παιδί του να ανοίγει το στόμα για να καταπίνει μπουκές. Οι πιο κρίσιμες περίοδοι που θα επηρεάσουν και τη μετέπειτα ζωή των παιδιών είναι η διατροφή της μητέρας κατά τη διάρκεια της εγκυμοσύνης, η διατροφή του παιδιού από 3 ως 4 ετών και βεβαίως η περίοδος της εφηβείας. Τι δεν επιτρέπεται να πάρετε? Γλυκά, σοκολάτες, παγωτά. Σύμφωνα με τους ειδικούς, η ισορροπημένη διατροφή από την νηπιακή κιόλας ηλικία είναι η καλύτερη πρόληψη κατά της παχυσαρκίας για την μετέπειτα ζωή του παιδιού. Στην μεγάλη οθόνη επιστρέφει ο Jim Carrey.